Γεια σου και καλώς ήρθες στο εργαστήριο Parkside. Είμαι ο Ντάντες και σήμερα θα φτιάξουμε μια παπουτσοθήκη με λεκάνη αποστράγγισης. Ιδανική για τις ημέρες με κρύο και κυρίως βροχή. Τα υλικά και τα εργαλεία που θα χρειαστείς θα τα βρεις όπως πάντα στις οδηγίες κατασκευής. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτα θα κόψουμε τα υλικά στις προκαθορισμένες διαστάσεις. Φρόντισε το μήκος του ραφιού για τα παπούτσια να ταιριάζει με τη λεκάνη αποστράγγισης. Αφού κόψαμε όλα τα υλικά, προχωράμε στην επεξεργασία των πλευρών και των επιφανειών. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε τον λιαντήρα και τη φρέζα επιφανειών. Μετά την επεξεργασία, συνεχίζουμε με τη συναρμολόγηση. Ξεκινάμε από τα πλαϊνά μέρη. Μετά την ευθυγράμμιση, μπορούμε να δημιουργήσουμε τις πρώτες τρύπες και να βιδώσουμε. Αφού ολοκληρώσουμε τη συναρμολόγηση και των δύο πλευρών, κατανέμουμε ομοιόμορφα τις ράβδους εγκάρσια, στο κάτω μέρος. Σημειώνω το βάθος διάτρησης με κολλητική ταινία. Οι ράβδοι έχουν τοποθετηθεί. Τώρα μπορούμε να βιδώσουμε το πάνω πλαίσιο. Πρόσεξε να μην διασταυρώνονται μεταξύ τους τα πριτσίνια. Για να στερεώσω αόρατα το πάνω πλαίσιο, κάνω πρώτα τις τρύπες. Είναι σημαντικό να έχουμε βίδες κατάλληλου μήκους για να μην διαπεράσουμε την πάνω επιφάνεια. Για τη σταθερότητα της κατασκευής, τοποθετούμε μια σανίδα στο πίσω μέρος, η οποία χρησιμεύει και ως στήριγμα για τα παπούτσια μας. Λοιπόν, τοποθέτησα την παπουτσοθήκη στον διάδρομο και χάρη στη λεκάνη αποστράγγισης είμαι πολύ καλά προετοιμασμένος για τις βροχερές μέρες. Εσύ αποφεύγεις τις βροχερές μέρες ή πιστεύεις ότι δεν υπάρχει κακός καιρός, αλλά μόνο ακατάλληλος εξοπλισμός? Γράψε μας στα σχόλια. Το χεις άνετα!